Vegetables. Λαχανικά. Potato. Πατάτα. Tomato. Ντομάτα. Cucumber. Αγγούρι. Carrot. Καρότο. Onion. Κρεμμύδι. Garlic. Σκόρδο. Cabbage. Λάχανο. Lettuce. Μαρούλι. Spinach. Σπανάκι. Broccoli. Μπρόκολο. Cauliflower. Κουνουπίδι. Bell pepper. Πιπεριά. Chili pepper. Πιπεριά τσίλι. Corn. Καλαμπόκι. Zucchini. Κολοκύθι. Eggplant. Μελιτζάνα. Celery. Σέλινο. Mushroom. Μανιτάρι. Peas. Αρακάς. Green beans. Φασολάκια. Sweet potato. Γλυκοπατάτα. Pumpkin. Κολοκύθι. Beet. Παντζάρι. Radish. Ραπανάκι. Turnip. Γονγκίλι. Asparagus. Σπαράγγι. Brussels sprouts. Λαχανάκια Βρυξελών. Leek. Πράσο. Artichoke. Αγκινάρα.